απαρίθμησα τα προβλήματα που έχουν τα ζευγάρια στον ύπνο. Πρώτο και κύριο, το ροχαλιτό, γνωστό σε όλους. Το ροχαλιτό μπορεί να περιοριστεί με κάποια μαξιλάρια, στείλε μου μήνυμα με ενδιαφέρεσαι. Δεύτερο είναι ο ανήσυχος ύπνος. Αυτό μεταξύ μας διορθώνεται με στρώμα αφρού μνήμης και δεν μεταφέρεται εκεί, είναι σε just saying. Τρίτο, θερμοκρασία και σκεπάσματα. Ειδικά το καλοκαίρι το κλασικό, που ένας ζεσταίνεται, θέλει να βάλει το air condition στους -20 και όλος είναι κρυουλιάρης Ιούλιο και θέλει να βάλει κάλτσες και να σκεπαστεί. Τέταρτο, διαφορετικά ωράρια. Δεν είναι τόσο εμφανές πρόβλημα και όμως είναι, ειδικά για κάποιον που ξυπνάει εύκολα, διότι αν έρθει ο άλλος αργότερα μπορεί να τον ξυπνήσει. Πέμπτο, αυτός που απλώνεται περισσότερο ενοχλεί τον άλλον. Αιώνιο πρόβλημα. Έκτο, τα ανοιχτά φώτα, η χρήση τηλεόρασης που κάποιος θέλει για να κοιμηθεί ενώ ο άλλος δεν τα θέλει, όλα αυτά φέρνουν μια ανησυχία στον ύπνο. Και τέλος, η διαφορά στρώματος. Έχει τύχει δηλαδή κάποιος να θέλει σκληρό στρώμα, άλλος να θέλει μαλακό στρώμα. Και έτσι δεν βολεύεται κάποιος να κοιμηθεί. Να σημειωθεί ότι εμείς κάνουμε μισά-μισά. Για να το έχετε υπόψη σας. Στείλ αυτό το βίντεο στο σύντροφό σου και γράψε μου στα σχόλια άμα μου διέφυγε κάποιο πρόβλημα.